Αν έχετε διαβήτη, είναι φυσιολογικό να κοιτάτε πρώτα το σάκχαρο. Όμως ο διαβήτης δεν επηρεάζει μόνο έναν αριθμό στο μετρητή. Μπορεί να επηρεάσει την καρδιά, τα μάτια, τα νεφρά, τα πόδια, ακόμη και την ψυχολογία. Γι' αυτό σήμερα θα το δούμε αλλιώς. Αν ρωτούσαμε 10 διαφορετικές ιατρικές ειδικότητες, ποια είναι η μία συμβουλή που θα έδιναν σε άτομα με διαβήτη, οι απαντήσεις ίσως σας έκαναν να δείτε την υγεία σας πιο ολοκληρωμένα. Ο διαβητολόγος θα έλεγε: μη βγάζετε συμπέρασμα από μία μόνο μέτρηση. Ένα υψηλό νούμερο μετά από ένα γεύμα ή μία χαμηλή τιμή μετά από άσκηση δεν λέει όλη την ιστορία. Αυτό που έχει σημασία είναι το μοτίβο. Κρατήστε σημειώσεις. Πότε μετρήσατε, τι φάγατε, αν περπατήσατε, αν είχατε άγχος ή αν κοιμηθήκατε άσχημα. Γιατί ο στόχος δεν είναι να φοβάστε κάθε αριθμό. Είναι να καταλαβαίνετε τι προσπαθεί να σας δείξει το σώμα σας. Ο καρδιολόγος θα έλεγε: μη λέτε, το σάκχαρό μου είναι καλό αν δεν ξέρετε την πίεσή σας. Στο διαβήτη η καρδιά δεν επηρεάζεται μόνο από τη γλυκόζη. Η πίεση, τα λιπίδια και το κάπνισμα αλλάζουν όλη την εικόνα. Για μία εβδομάδα δοκιμάστε κάτι απλό. Μετρήστε την πίεσή σας ήρεμα, καθιστή, την ίδια περίπου ώρα και γράψτε τη δίπλα στις μετρήσεις σακχάρου. Όχι για να αγχωθείτε, αλλά για να δείτε αν υπάρχει μοτίβο που αξίζει συζήτηση με τον γιατρό σας. Ο οφθαλμίατρος θα έλεγε: μην περιμένετε να θολώσει η όρασή σας για να κλείσετε ραντεβού. Στο διαβήτη, τα μάτια μπορεί να επηρεάζονται σιωπηλά πριν ο άνθρωπος καταλάβει καθαρά ότι κάτι αλλάζει. Ο τακτικός έλεγχος δεν γίνεται για να φοβηθείτε. Γίνεται για να προλάβετε. Γιατί όταν το πρόβλημα στα μάτια εντοπιστεί νωρίς, ο γιατρός έχει περισσότερες επιλογές για να προστατεύσει την όρασή σας. Ο νεφρολόγος θα έλεγε: μην περιμένετε να πονέσουν τα νεφρά για να τα ελέγξετε. Στο διαβήτη, τα νεφρά μπορεί να επηρεάζονται αθόρυβα, χωρίς έντονα σημάδια στην αρχή. Γι' αυτό 2 εξετάσεις έχουν μεγάλη σημασία: η νεφρική λειτουργία στο αίμα και το λεύκομα στα ούρα. Δεν γίνονται για να τρομάξετε. Γίνονται για να προλάβετε κάτι πριν γίνει μεγαλύτερο πρόβλημα. Ο αγγειοχειρουργός θα έλεγε: μην αγνοείτε ένα μικρό σημάδι στο πόδι. Στον διαβήτη, ένα κόψιμο, ένα κοκκίνισμα, ένα σκάλος ή μια πληγή μπορεί να μην φαίνεται σοβαρό στην αρχή, ειδικά αν η αισθητικότητα έχει μειωθεί. Ρίξτε μια ματιά στα πόδια σας κάθε μέρα, ακόμα και στο πέλμα. Αν δεν βλέπετε καλά, χρησιμοποιήστε καθρέφτη ή ζητήστε βοήθεια. Και μην περπατάτε ξυπόλυτοι ούτε μέσα στο σπίτι. Η πρόληψη ξεκινά από τα μικρά πράγματα. Ο οδοντίατρος θα έλεγε: αν ματώνουν τα ούλα σας, μην το αγνοείτε. Στο διαβήτη, το στόμα δεν είναι ξεχωριστό από το υπόλοιπο σώμα. Τα ούλα μπορεί να φλεγμονώνονται πιο εύκολα και η επούλωση να γίνεται πιο αργά. Βουρτσίζετε σωστά, χρησιμοποιείτε μεσοδόντια ή οδοντικό νήμα και μην αναβάλλετε τον έλεγχο επειδή δεν πονάει τίποτα. Ένα μικρό σημάδι στο στόμα μπορεί να είναι προειδοποίηση που αξίζει να δείτε νωρίς. Ο γαστρεντερολόγος θα έλεγε: μην αγνοείτε το έντονο φούσκωμα, την αυτεία ή το αίσθημα ότι χορτάσατε πολύ γρήγορα. Σε κάποιους ανθρώπους με διαβήτη, το στομάχι μπορεί να αδειάζει πιο αργά από το φυσιολογικό. Αν αυτά τα συμπτώματα επαναλαμβάνονται, μην τα αποδίδετε πάντα στο «κάτι με πείραξε». Σημειώστε πότε εμφανίζονται, τι φάγατε και πώς ήταν το σακχαρό σας. Μετά, συζητήστε το με τον γιατρό σας για να βρεθεί η σωστή αιτία. Ο πνευμονολόγος θα έλεγε: μη σκέφτεστε το κάπνισμα και το άτμισμα μόνο ως θέμα πνευμόνων. Αν έχετε διαβήτη, η νοικοτήνη και η φλεγμονή μπορούν να κάνουν τη ρύθμιση πιο δύσκολη και να επιβαρύνουν συνολικά το σώμα. Αν καπνίζετε, μην το βλέπετε ως προσωπική αποτυχία. Δείτε το ως έναν παράγοντα κινδύνου που αξίζει βοήθεια. Μιλήστε με τον γιατρό σας για ένα πλάνο διακοπής, γιατί δεν χρειάζεται να το κάνετε μόνοι σας. Ο ψυχίατρος θα έλεγε: μην αντιμετωπίζετε την κούραση από τον διαβήτη σαν αδυναμία χαρακτήρα. Οι μετρήσεις, τα φάρμακα, το φαγητό, ο φόβος της υπογλυκαιμίας και οι τύψεις μπορούν να εξαντλήσουν έναν άνθρωπο. Αν νιώθετε ότι κουραστήκατε να προσπαθείτε, μιλήστε σε κάποιον, σε γιατρό, σε ειδικό ψυχικής υγείας ή σε έναν άνθρωπο που εμπιστεύεστε. Η φροντίδα του διαβήτη δεν είναι μόνο σώμα, είναι και ψυχική αντοχή. Αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε να δείτε τον διαβήτη πιο ολοκληρωμένα, κάντε εγγραφή. Στο κανάλι μας προσπαθούμε να μετατρέπουμε την ιατρική πληροφορία σε απλές, πρακτικές κινήσεις για την καθημερινότητα. Και αν γνωρίζετε κάποιον που κοιτάζει μόνο το σάκχαρο, αλλά ξεχνά την πίεση, τα μάτια, τα νεφρά, τα πόδια ή την ψυχική του κούραση, στείλτε του αυτό το βίντεο. Μερικές φορές μία υπενθύμηση μπορεί να προλάβει πολλά.
Ο διαβήτης δεν είναι μόνο μια μέτρηση στο μηχάνημα. Είναι η καρδιά, τα μάτια, τα νεφρά, τα πόδια, το στόμα, η αναπνοή, η κίνηση, το στομάχι και η ψυχική αντοχή που χρειάζεται κάθε μέρα. Δεν χρειάζεται να τα κάνετε όλα τέλεια. Χρειάζεται να μην μένετε μόνο σε έναν αριθμό. Παρατηρήστε το σώμα σας, κρατήστε σημειώσεις και συζητήστε τις αλλαγές με τον γιατρό σας. Η καλύτερη φροντίδα αρχίζει όταν βλέπουμε την υγεία ολοκληρωμένα. Healthline.gr. Καλή υγεία, καλύτερη ζωή. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε like και share σε αυτό το βίντεο για να το μοιραστείτε με τους φίλους σας.